Ζητάτε και θα σας δοθεί. Ψάχνετε και θα βρείτε. Κρούετε και θα σας ανοιχτεί. Επειδή καθένας που ζητάει παίρνει. Και αυτός που ψάχνει βρίσκει. Και σε αυτόν που κρούει θα ανοιχθεί. Αυτό το δάφιο μπορεί να έχει διαφορετικές ερμηνείες. Αλλά μία από αυτές που πιστεύω ότι ισχύει είναι ότι αν πραγματικά θέλεις να βρεις την αλήθεια, θα την βρεις. Υπάρχουν άνθρωποι στη ζωή που λένε συνέχεια: απλώς θέλω να βρω την αλήθεια. Θέλω για τον Θεό να μου δείξει ποια είναι η αληθινή θρησκεία. Και τότε καταλήξουν να πιστέψουν στον Ισλαμισμό ή κάτι τέτοιο. Αν λες ότι θέλεις να βρεις την αλήθεια, αλλά καταλήξεις να πιστέψεις σε κάτι άλλο εκτός από τον χριστιανισμό, δεν νομίζω ότι ήσουν ειλικρινής στην καρδιά. Επειδή η Γραφή λέει ότι αν ψάχνεις, θα βρεις. Πρόσεξε. Στέκομαι στη θύρα και κρούω. Αν κάποιος ακούσει τη φωνή μου και ανοίξει τη θύρα, θα μπω μέσα σε αυτόν και θα διπνήσω μαζί του και αυτός μαζί μου. Και έχω μια ιδέα. Απλά μια θεωρία για κάτι που δείχνει πως ο χριστιανισμός είναι κάτι διαφορετικό από τις άλλες θρησκείες στον κόσμο. Αυτή είναι απλά μια σκέψη. Προφανώς, ο στόχος του Σατανά είναι να μας στέλνει στην κόλαση και να μας εμποδίζει από το να καταλήξουμε στον παράδεισο. Λοιπόν, εξαιτίας αυτού, θα ενεργεί σύμφωνα με αυτόν τον σκοπό. Θα σε κρατήσει από το να ακούς την αλήθεια, θα γεμίσει το μυαλό σου με ασήμαντα πράγματα, θα βάλει προβλήματα στη ζωή σου όταν θέλεις να βρεις την αλήθεια και θα μπερδέψει ή διαστρέψει την αλήθεια. Στον χριστιανισμό υπάρχουν περίπου 45.000 διαφορετικά δόγματα ή είδη εκκλησιών. Στις άλλες θρησκείες όμως, όχι πολλά. Έχεις ποτέ αναρωτηθεί γιατί? Για ποιο λόγο υπάρχουν τόσα διαφορετικά είδη χριστιανισμού? Έχεις σκεφτεί ότι ίσως είναι επειδή ο Σατανάς θέλει να μπερδέψει το σωστό μονοπάτι? Ο Σατανάς θα αγαπούσε για όλους μας να καταλήξουμε στην κόλαση. Λοιπόν, δεν θα ασχοληθεί τόσο πολύ με τα ψεύτικα μονοπάτια στην αιώνια ζωή. Ξέρει ότι ακολουθώντας εκείνα τα μονοπάτια θα καταλήξει στην κόλαση. Λοιπόν, δεν ασχολείται με τις ψεύτικες θρησκείες τόσο πολύ επειδή αν ακολουθείς το Ισλάμ ήδη σου έχει νικήσει. Δεν θα δημιουργήσει μπερδέματα και τόσες διαιρέσεις εκεί. Το σωστό μονοπάτι όμως θα το κάνει να μοιάζει με έναν λαβύρινθο. Αλλά ας πούμε ότι είσαι ένας χριστιανός. Έχεις αποφασίσει να ακολουθείς το σωστό μονοπάτι. Αλλά τώρα το πρόβλημα είναι ποια εκκλησία διδάσκει την αλήθεια. Υπάρχουν τόσες διαφορετικές εκκλησίες στον κόσμο. Πώς μπορώ να είμαι σίγουρος ότι θα μάθω την αλήθεια? Και η απάντηση για αυτή την ερώτηση είναι να μην ακολουθείς καμία εκκλησία, αλλά να ακολουθείς την Γραφή. Ναι, η Γραφή λέει ότι πρέπει να πάμε στην εκκλησία, αλλά ο λόγος του Θεού είναι το θεμέλιο. Η Αγία Γραφή είναι η μόνη αλάνθαστη πηγή αλήθειας που υπάρχει στον κόσμο. Οι άνθρωποι μπορούν να κάνουν λάθη. Ο Θεός όμως είναι αλάνθαστος. Και ας πούμε ότι είσαι ένας άνθρωπος που δεν ξέρει τι να επιλέξει. Ένας άνθρωπος που έχει δύο επιλογές. Να ακολουθήσει την Ορθόδοξη Εκκλησία ή την Καθολική Εκκλησία. Πώς θα μπορούσε ένας τέτοιος άνθρωπος να βρει ποια εκκλησία έχει δίκιο? Οι Ορθόδοξοι λένε: η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι η μία αληθινή εκκλησία του Χριστού εδώ και 2.000 χρόνια. Και οι Καθολικοί λένε: όχι, η Καθολική Εκκλησία είναι η μία αληθινή εκκλησία του Χριστού εδώ και 2.000 χρόνια. Οι Ορθόδοξοι λένε: έχουμε 2.000 χρόνια αποστολικής διαδοχής και μπορούμε να το δείξουμε. Η Καθολική Εκκλησία λέει: όχι, εμείς έχουμε 2.000 χρόνια αποστολικής διαδοχής και μπορούμε να το δείξουμε. Οι Ορθόδοξοι λένε: εμείς είμαστε η αληθινή εκκλησία επειδή έχουμε τις σωστές παραδόσεις. Οι Καθολικοί λένε: όχι, εμείς είμαστε η σωστή εκκλησία επειδή εμείς έχουμε τις σωστές παραδόσεις. Και μερικές φορές οι Ορθόδοξοι λένε: αλλά εμείς διαβάζουμε την Καλή Διαθήκη στα αρχαία ελληνικά, στην πρωτότυπη γλώσσα. Λοιπόν, αν αυτό είναι κάτι που έχει βάρος, έχει αξία, τότε πες μου, γιατί δεν είσαι Ιουδαίος? Και ο λόγος για τον οποίο σε ρωτάω, γιατί δεν είσαι Ιουδαίος, είναι επειδή αν το να έχεις την Γραφή στην γλώσσα σου σημαίνει ότι έχεις καλύτερη κατανόηση του κειμένου, τότε αυτό σημαίνει ότι οι Ιουδαίοι καταλαβαίνουν την Παλαιά Διαθήκη καλύτερα από τους Χριστιανούς? Όχι, προφανώς. Οι Ιουδαίοι παρεξηγούν την Παλαιά Διαθήκη, ενώ είναι γραμμένοι στη γλώσσα τους. Ενώ ταυτόχρονα οι ξένοι, που μιλάνε διαφορετικές γλώσσες, προφανώς βλέπουν τον Ιησού παντού στην Παλαιά Διαθήκη. Οι Ιουδαίοι είπαν το ίδιο πράγμα για την Παλαιά Διαθήκη, δεν έπιαναν όμως ότι ο Ιησούς ήταν ο Μεσσίας, ο Χριστός. Κατάλαβαν την γλώσσα, αλλά όχι την έννοια. Εσείς λάβετε την Παλαιά Διαθήκη από τους Ιουδαίους. Λοιπόν, γίνεται να καταλάβεις την γλώσσα, ενώ ταυτόχρονα όχι το νόημα. Ίσως αυτό είναι ένα από τα πιο σημαντικά εδάφια που οι Έλληνες πρέπει να ξέρουν. Η Ορθόδοξη Εκκλησία λέει συνέχεια πως πρέπει να μάθεις από αυτούς, αν θέλεις να καταλάβεις την Αγία Γραφή. Αλλά η Γραφή όμως λέει ότι αν έχεις σωθεί, είσαι σωσμένος, είσαι ένα παιδί του Θεού, και έχεις την Αγία Γραφή, δεν χρειάζεσαι κανέναν για να καταλάβεις την Γραφή. Επειδή τα παιδιά του Θεού έχουν το Άγιο Πνεύμα. Αυτός θα είναι ο δάσκαλός σου. Και εσείς το χρήσμα που λάβατε από Αυτόν μένει μέσα σας. Και δεν έχετε ανάγκη κάποιος να σας διδάσκει. Αλλά όπως σας διδάσκει το ίδιο χρήσμα για όλα, έτσι και είναι αλήθεια και δεν είναι ψέμα. Και καθώς σας δίδαξε,
θα μένετε σε Αυτόν. Ίσως αναρωτιέσαι, τότε πώς μπορώ να σωθώ? Είναι σωτηρία κάτι που πρέπει να διατηρήσω? Μπορώ να το χάσω? Πρέπει να μην αμαρτάνω πια και να κάνω καλές πράξεις? Ευτυχώς έχω μια ολόκληρη λίστα βίντεων στο YouTube κανάλι μου, το οποίο ονομάζεται Σωτηρία. Εκεί θα σου εξηγήσω από την γραφή πως η σωτηρία είναι το δωρεάν δώρο του Θεού, ήδη έχει πληρωθεί με το αίμα του αμνού και ότι είναι αιώνια ζωή. Δεν μπορείς να το χάσεις. Για να την έχεις αυτή την αιώνια ζωή, μόνο έχεις να πιστέψεις, να εμπιστευτείς στον τελειωμένο έργο του Χριστού. Δεν υπάρχει κάτι στον ίδιο επίπεδο με την Αγία Γραφή. Δεν με νοιάζουν οι παρεδόσεις σας, πόσο όμορφη είναι η στολή, εκκλησία σου, πώς μεγάλωσες και τι λέει ο ιερέας σου, τι είπαν οι εκκλησιαστικές πατέρες, πόση γοητεία και ειρήνη νιώθεις όταν πας στην ορθόδοξη εκκλησία, πόσοι άλλοι άνθρωποι συμφωνούν μαζί σου. Δεν με νοιάζει. Τι λέει η Γραφή όμως? Αυτή έχει σημασία. Πρέπει να υπάρξει κάτι ανώτερο από την εκκλησία που να απαληθεύει την εκκλησία. Αλλιώς, οι Ορθόδοξοι και οι Καθολικοί θα λογομαχούν με τον άνθρωπο στον καθρέφτη. Ο λόγος του Θεού θα έπρεπε να είναι το θεμέλιο του χριστιανισμού. Επειδή αν όχι, τότε θα γίνουμε σαν τους Φαρισαίους που δημιούργησαν τη δική τους θρησκεία. Πρέπει να ακολουθήσουμε τον λόγο του Θεού, όχι τα λόγια των ανθρώπων. Με σέβονται δε μάταια, διδάσκοντας διδασκαλίες εντολές ανθρώπων. Επειδή ενώ αφήσατε την εντολή του Θεού, κρατάτε την παράδοση των ανθρώπων, πλύσεις ξύλινων δοχείων και ποτηριών και άλλα πολλά τέτοια παρόμοια κάνετε. Και τους έλεγε, ωραία αθετείτε την εντολή του Θεού για να τηρείτε την παράδοσή σας. Υπάρχουν άνθρωποι που πραγματικά θέλουν να βρουν την αλήθεια και υπάρχουν άλλοι που απλώς θέλουν επιβεβαίωση για ότι θέλουν να πιστέψουν. Δεν πρέπει να προσαρμόσεις, διαστρέψεις τι λέει η Γραφή όταν λέει κάτι που δεν σε βολεύει. Πρέπει να δεκτούμε αυτό που λέει η Γραφή και να προσαρμοστούμε σε αυτήν. Αν θέλεις να βρεις την αλήθεια, μην ακολουθείς εμένα, ούτε την εκκλησία μου, ούτε την εκκλησία σου, ούτε τους γονείς σου, ούτε την παραδοσή σου, ούτε κανέναν. Η αλήθεια βρίσκεται στον Λόγο του Θεού. Εγώ ειλικρινά πιστεύω ότι αν θέλεις να βρεις την αλήθεια, θα καταλήξεις να είσαι ένας βιβλικός χριστιανός. Ένας βιβλικός χριστιανός είναι εκείνος που βάζει τον Λόγο του Θεού πάνω από όλα.